πάρα πολύ καλή και δεν εννοώ την αρρώστια με παθολογικά αίτια. Εννοώ ότι δεν πρέπει να ξεχνάμε όχι μόνο τους προσωπικούς ευεργέτες, αλλά και όσους ευεργέτησαν το περιβάλλον μας. Διότι σήμερα θα τιμηθούν, κύριε Πρόεδρε των Ομοτήμων, θα τιμηθούν σήμερα, δεν είναι εδώ, κάνω λάθος, έφυγε ο Πρόεδρος. Είναι εδώ, ναι, οι Πρόεδροι των Ομοτήμων. Θα τιμηθούν σήμερα προσωπικότητες από την Εκκλησία και από την εκπαίδευση, οι οποίοι δεν ευεργέτησαν μόνο τον ομιλούντα, αλλά ευεργέτησαν σχεδόν όλη την Ελλάδα, αλλά και πέραν αυτής. Το έργο μου λοιπόν είναι πάρα πολύ δύσκολο, διότι αν υπερβώ την παρουσίασή τους, στην προσωπικότητά τους, θα προσκρούσω στη μετορφωσύνη τους βεβαίως, και είναι πολύ φυσικό. Αν πάλι υποληφθώ, θα έχω μεγάλο πρόβλημα σεβαστό ιερατείο. Θα έχω πολύ μεγάλο πρόβλημα. Ως εξής λοιπόν θα γίνει. Πρώτα θα τιμηθεί ο πρωτοπρεσβύτερος Πολύεκτος Σελιάχας, ο οποίος βρίσκεται ήδη εδώ, με την πρεσβυτέρα του και με τον μαθητή μου, το γιο του, τον μαθητή μου, τον πρωτότοκο γιο του, τον Αθανάσιο Σελιάχα, και σε αυτόν τώρα θα απευθύνω το λόγο. Μετά από μόλις τελειώσω την παρουσίασή του, κύριε Πρόεδρε, θα επιδοθεί η τιμητική πλακέτα, όχι, μόλις τελειώσω θα επιδοθεί η τιμητική πλακέτα, θα επιδοθεί η περγαμηνή που έχουμε κάνει και θα επιδοθεί και ένα αναμνηστικό που είναι ένα δινάριο του Βρούτου. Δεν έχει αξία βέβαια αυτό το δινάριο, έχει συμβολική αξία αυτά τα τρία πράγματα. Είμαστε ένα ταπεινό και φτωχό σωματείο. Κύριε Ποντέ, δεν έχουμε εμείς στιβέλους, ούτε καπέλα έχουμε, ούτε τίποτα. Είμαστε ένα ταπεινό Ινστιτούτο. Είμαστε ταπεινοί δάσκαλοι. Είμαστε δάσκαλοι. Και τους δασκάλους βέβαια πάντα τους συνοδεύει κύριε Χαραλαμπάκη η φτώχεια. Δεν έχουν δυνατότητες, το είπε ο κ. Λογαφάνης προηγουμένως, το παράπονο του εξέφρασε. Η πολιτεία πρέπει, όταν μίλησα στην Ευαγγελική Σχολή, ήταν παρόν στην ομιλία μου ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, ο κ. Σφορτσάκης. Και όταν μιλούσα, είδα μερικές φορές ότι επιδοκίμαζε αυτά που είπα. Λέω, κύριε Βουλευτά, όταν θα γίνετε υπουργός, καλέστε και κάποιον από εμάς. Είμαστε χρήσιμοι, να πούμε και εμείς κάτι. Θα το κάνουμε, μου είπε, να δούμε τώρα τι θα γίνει. Αν θα γίνει, δεν το ξέρω, αλλά εύχομαι να γίνει. Λοιπόν, πάω στο προκείμενο. Ο τιμόμενος σήμερα ιερέας, αυτό ακούστε το, γιατί είναι σημαντικό, είναι απόφοιτος της Θεολογικής Σχολής της Χάλκης. Είναι η σχολή που είναι τώρα κλειστή στην Κωνσταντινούπολη, αν ξέρετε, και στο Ρετζέπ, στο Σουλτάνο. Ναι, είναι εκεί. Ναι. Είναι εκεί λοιπόν, εκεί. Όταν κυρία Κουδούνα αυτή η σχολή μεσουρανούσε. Και από εκεί ξεπήδησαν εκλεκτές προσωπικότητες της Εκκλησίας μας. Και ευτυχώς κύριε Κόκκινη, που λειτουργούσε αυτή η σχολή. Και εύχομαι να ξαναλειτουργήσει πάλι σεβαστό ιερατείο. Εύχομαι, σύντομα να γίνει αυτό. Και αφού λοιπόν τελείωσε την Θεολογική Σχολή της Χάλκης, γύρισε στην Ελλάδα και πήγε να εκπληρώσει τις στρατιωτικές του υποχρεώσεις. Και πού νομίζετε ότι πήγε? Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ακούστε το κι αυτό. Παρακαλώ, επιλέχθηκε από πλειάδα άλλων υποψηφίων για τις καταδρομές Λοκατζής. Είναι φοβερό. Η σωματική του αρτιότητα πραγματικά, η ευφυΐα του, η παρουσία του, το παράστημά του, πραγματικά τον κάλεσαν πραγματικά, και μπήκε σε αυτό το σώμα, που όποιος μπαίνει μέσα σε αυτό το σώμα βέβαια, ξέρετε τι σημαίνει, δεν χρειάζεται να προχωρήσω παρακάτω. Όταν τελείωσε, αυτό βέβαια έφερε και μια μεγάλη ευτυχία στον Πολύευτο, γιατί συνάντησε εκεί ένα κορίτσι με αγγελικό πρόσωπο, βρίσκεται τώρα κοντά του, είναι η πρεσβυτέρα του. Λοιπόν,
Και έτσι λοιπόν ο Πολύευτος πραγματικά ο Θεός, ο Ιησούς τον αγαπάει και έκανε την οικογένειά του. Έχει δύο καταπληκτικά παιδιά. Ο μεγάλος γιος του που ήταν και μαθητής μου είναι ένας προβεβλημένος ζωγράφος, προβεβλημένος σε διεθνές επίπεδο. Ένας υπάρχει, ένας πραγματικά, με εκθέσεις σε πολύ μεγάλες πόλεις ανά τον κόσμο. Όταν είναι μικρός του γιος και αυτός επίσης έχει μια τέτοια θέση, μια περίοπτη θέση. Είναι ένας ευτυχής πατέρας και είναι μια ευτυχής μητέρα. Τώρα, φυσικά βέβαια, πώς εγώ, από πού και ως πού, συναντηθήκαμε με τον πατέρα Πολύευτο πριν από 46 χρόνια. 46 χρόνια. Και είναι μερικοί εδώ που δεν τα έχουν φτάσει. Εγώ εύχομαι να τα φτάσουν για να τα κάνουν 146 πριν από 46 χρόνια. Και πού παρακαλώ, για άφηστε λίγο, για να δείτε πως είναι άξιος πραγματικά της τιμής που γίνεται σήμερα. Η συνάντησή μας λοιπόν έγινε στο Μόναχο στη Γερμανία, κύριε Πρόεδρε. Στη φάμπρικα της ΕΜΑΕΝ, σαν εργοστάσιο της ΕΜΑΕΝ, κοντά στον Ταχάου είναι αυτή η φάμπρικα. Ίσως πολλοί δεν γνωρίζουν πως ένας φιλόλογος καθηγητής, όπως ήμουνα εγώ τότε, αντί να πάρει υποτροφίες και να πάει για σπουδές στη Γερμανία, βρέθηκε εργάτης στη φάμπρικα, όπου η εργασία ήταν εξουθονετική. Εκεί έμενα εγώ στα παραπήγματα που είχαν στήσει οι Γερμανοί για τους εργάτες. 4 άτομα σε ένα μικρό δωμάτιο. Και δούλευα ως Gastarbeiter, δηλαδή φιλοξενούμενος εργάτης. Εμένα γράφει το φίλο μου βοηθός εργάτη. Ούτε εργάτη δεν με είχαν, βοηθό εργάτη με βάλανε. Δεν τα πήγαινα πολύ καλά με τις εργασίες αυτές. Μου λέγανε τι θέλεις εσύ εδώ, πήγαινε στο πανεπιστήμιο να κάνεις λατινικά και αρχαία και ιστορία και τι θέλεις εδώ εσύ, εργάτης. Αλλά εγώ δεν μπορούσα να πάω πουθενά. Αν με διώχνανε, θα γύριζα πάλι εδώ και θα έτρωγα το ξύλο της αρκούδας, όπως λέτε. Λοιπόν, και εκεί με βρήκε ο τιμόμενος σήμερα ιερέας, ο πατέρας Πολύευτος. Ήταν ένα θείο δώρο για μένα να γνωρίσω μια φιλόξενη οικογένεια με αγάπη και φροντίδα όταν ήμουνα ολομόναχος, χωρίς συγγενείς, χωρίς φίλους, χωρίς γνωστούς και οι δικοί μου όλοι ήταν στην Ελλάδα. Θυμάμαι όταν χρειάστηκε να μπω για εγχείρηση στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο του Μονάχου, απουσίαζε η οικογένειά μου στην Ελλάδα. Δίπλα μου όμως, όπως σε κάθε δυσκολία, ήταν ο τιμόμενος σήμερα ιερέας πατέρας Πολύευτος. Κυρίες και κύριοι, το έργο του κληρικού της διασποράς, είναι τιτάνιο. Χωρίς υποδομές στην ξένη γη και δικούς τους ναούς, χωρίς οικονομική βοήθεια, σε περιβάλλον με διαφορετική κουλτούρα και αξίες, η διακονία είναι δύσκολη, σεβαστό ιερατείο. Ο Πολύευτος έτρεχε σε όλες τις απομακρυσμένες πόλεις της Βαβαρίας, μέσα στην ομίχλη, στο χιόνι, στις δύσκολες καιρικές συνθήκες, να κάνει τη Θεία Λειτουργία, να στηρίξει τους κεντεμένους αδελφούς μας, τους σκληρά εργαζόμενους Έλληνες. Όταν τα καραβάνια από την Ελλάδα με Έλληνες εργάτες έφταναν στο Μόναχο, με τα τρένα από την Ελλάδα, στο σταθμό του Μονάχου, υπάρχουν και τραγούδια για αυτό το σταθμό του Μονάχου, ήταν παρόν να τους εμψυχώσει και να τους πει ότι είναι κοντά τους, να τους δώσει κουράγιο, να τους δώσει ελπίδα. Να τους δώσει ελπίδα, στήριξη και ενθάρρυνση. Να τους υποδεχτεί. Να τους δεχτεί τις Κυριακές και τις γιορτές στις Καθολικές Εκκλησίες από τον Ταχάου μέχρι το Σαλβάτορ Κύρχε της ελληνικής παροικίας, με ένα αναλόγιο με τις εικόνες που έφεραν οι Έλληνες χριστιανοί για να γίνει η Ορθόδοξη Λειτουργία. Δεν υπήρχε τίποτα απολύτως.
Για τους κουρασμένους, ταλαιπωρημένους Έλληνες εργάτες που δούλευαν σκληρά στις γερμανικές φάμπρικες και είχαν αφήσει πίσω τους τα παιδιά και τους γονείς τους, η Εκκλησία ήταν το μοναδικό του στήριγμα, το μοναδικό καταφύγιο. Το σπίτι του Πολύευτου είχε γίνει ξενώνας. Όλοι κουτσοί, στραβοί και ανάποδοι, στον Άγιο Παντελεήμονα για να λύσουν τα προβλήματά τους. Έτσι ήταν ακριβώς. Το ξέρω εγώ, το είχα δει και το έχω ζήσει. Εγώ προσωπικά, Πολύευτε, αισθάνθηκα ότι είμαι πια στη δική μου οικογένεια. Μόνο όποιος έχει βρεθεί εργάτης σε γερμανικό εργοστάσιο μπορεί να καταλάβει τη μοναξιά, την αβεβαιότητα, το αόρατο μέλλον, την κοινωνική απομόνωση. Η προσφορά του από όσες γερμανικές πόλεις κι αν πέρασε ήταν αστάθμητη. Αναφέρω το Βούπερνταλ, το Μπίλεφελτ και το Μόναχο. Το εκκλησίασμα έδειξε αγάπη, σεβασμό, θαυμασμό και αφοσίωση. Μέσα στο Μόναχο που ήταν πολλοί Έλληνες, ο Πολύευτος λειτουργήσε 5 εκκλησίες. Στο Νταχάου, το γνωστό Νταχάου, εκεί κοντά δούλευα και εγώ στη φίρμα, αυτή είναι η περίφημη MAN, MAN τη λένε εδώ στην Ελλάδα. Στο Κάρσφελτ, που είναι κοντά και αυτή, στο Μόζαχ, στο κέντρο του Μονάχου στην Πράιζινγκστράσε και φυσικά στη Σαλβάτορ Κίρχε που λειτουργούσε για τους Έλληνες, κύριε Μαλαφάνη, για την εποχή του Όχθουνα. Κυρίες και κύριοι, η βαβαρική κυβέρνηση, εκτιμώντας την προσωπικότητα και τη χριστιανική του δράση, κατ' εξαίρεση έκανε ειδική θέση και τον διόρισε καθηγητή στο γυμνάσιο για το μάθημα των θρησκευτικών όλων των παιδιών των Ελλήνων της Βαβαρίας. Η θέση αυτή υπάρχει και σήμερα και η παρουσία της Ελληνικής Εκκλησίας είναι ένα μοναδικό επίτευγμα για τον Ελληνισμό και την Ορθόδοξη Εκκλησία μας. Το δεύτερο μεγάλο επίτευγμα στη Γερμανία του πατρός Πολυεύτου, που φέρει τη σφραγίδα του τιμόμενου σήμερα ιερέα, είναι η δημιουργία έδρας Ορθόδοξης Θεολογίας μέσα στο Πανεπιστήμιο του Μονάχου, κύριε Γενικέ, κύριε Κοντέ. Ο Πολύευτος είχε αναγνώριση, σεβασμό, αποδοχή και τιμή από τη γερμανική κοινωνία, αλλά και από την ελληνική ομογένεια και τους Έλληνες εργάτες. Όμως, οι χρυσές κλωστές που τον συνδέουν με το γενέθλιο χώμα τον οδήγησαν στην επιστροφή στο πάτριον έδαφος, κύριε Χαρδαβάκη. Για όσους δεν το ξέρουν, ο νυν Μητροπολίτης Περιστερίου Χρυσόστομος, τότε που ήμουνα εγώ στη Γερμανία, ήταν ακόμα διάκος που λέμε. Και έτρωγε και κοιμόταν φιλοξενούμενος στο σπίτι του πατρός Πολυεύτου στο Μόναχο.